ξέρουμε ότι οι φυλακές και το σοφρονιστικό μας σύστημα δημιουργεί τρομακτικά προβλήματα. Ένας χώρος, μια αποθήκη ψυχών, πρέπει να γίνουν μεγάλες αλλαγές, μεγάλες ανατροπές. Από την πρώτη στιγμή που η προηγούμενη κυβέρνηση, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Πασούκ είχε περάσει τον νόμο για τις φυλακές τύπου Γ, το κόμμα μας είχε εναντιωθεί γιατί καταλαβαίναμε, ξέραμε και έτσι ακριβώς έγινε ότι θα ήταν φυλακές μέσα στη φυλακή, μια φυλακή μέσα στη φυλακή, δηλαδή μια φυλακή χωρίς δικαιώματα για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι έκλειστοι. Είχαμε τότε εναντιωθεί, είχαμε ζητήσει να κλείσει, να μην εφαρμοστεί αυτός ο νόμος, το νομοσχέδιο που έγινε νόμος και σήμερα συνεχίζουμε και επιμένουμε ότι οι φυλακές τύπου Γ πρέπει να κλείσουν. Πρέπει να σας πω ότι η κυβέρνηση από την πρώτη κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ, από την πρώτη στιγμή διακήρυξε ότι ένα από τα πρώτα νομοθετήματα που θα υπάρξουν είναι η κατάργηση των φυλακών τύπου Γ. Επίσης να πω ότι πρόσφατα, μόλις προχθές, ο Υπουργός Δικαιοσύνης το εξήγηλε και μόνο στις προγραμματικές δηλώσεις, αλλά και με συνέντευξη που έδωσε σε απογευματινή εφημερίδα. Το δεύτερο ζήτημα, γιατί νομίζουμε ότι είναι πολύ πιο μεγάλο το πρόβλημα των φυλακών, πρέπει να σας πω ότι σταθερή θέση δική μας, του ΣΥΡΙΖΑ, ήταν και είναι η υπεράσπιση των ανθρώπων αυτών που έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας, των ανθρώπων αυτών δηλαδή που πεθαίνουν στη φυλακή αβοήθητοι, χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, χωρίς να τους δίνεται η δυνατότητα να υπερασπίσουν τον εαυτό και τη ζωή τους, τον εαυτό τους και τη ζωή τους. Υπό αυτή την έννοια η κυβέρνηση θα προχωρήσει άμεσα, πολύ άμεσα, όπως και για τις φυλακές τύπου Γ, σε μια νομοθετική ρύθμιση που θα φροντίζει να δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν σοβαρές ασθένειες να μπουν έξω από τη φυλακή, να είναι σε νοσοκομεία και να δώσουν τη μάχη για τη ζωή τους. Είναι πολλές λεπτομέρειες αυτή η νομοθετική ρύθμιση. Σας λέω μόνο τούτο, υπάρχει η σκέψη οι ασθενείς οι οποίοι είναι σε αναπηρία 67% και απάνω να έχουν αυτό το δικαίωμα που το ορίζει και σήμερα ο νόμος, αλλά δεν είναι ολοκληρωμένος. Υπάρχουν μια σειρά άλλα ζητήματα που τα βλέπουμε, τα παρακολουθούμε και θέλουμε να αλλάξουν. Σας λέω επίσης ένα άλλο παράδειγμα, ότι σήμερα στις φυλακές υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός που ονομάζονται φιλοξενούμενοι βάσει του νόμου. Είναι οι άνθρωποι αυτοί δηλαδή οι οποίοι έχουν κτίσει την ποινή τους ολόκληρη, σκαστά όπως λένε στον χώρο της φυλακής και που παραμένουν αδικαιολόγητα για 6 μήνες, για 1 χρόνο, για 18 μήνες, διότι δεν υπάρχουν άλλες δυνατότητες για διάφορες λεπτομέρειες, είναι λεγόμενοι φιλοξενούμενοι. Και σε αυτό το ζήτημα η κυβέρνηση προχωράει για την αποφυλάκηση με την νομοθετική ρύθμιση, την αποφυλάκηση περίπου 500 ανθρώπων, όπως δικαιούνται βεβαίως να αποφυλακιστούν. Υπάρχουν μια σειρά άλλα θέματα τα οποία εξετάζει το Υπουργείο Δικαιοσύνης και που βεβαίως είναι αρμόδιο να εξαγγείλει και επισήμως, και αυτό θα γίνει γνωστό τις επόμενες μέρες. Να σας πω ότι από τη δική μας πλευρά, από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, είναι γνωστή η θέση μας για νόμους οι οποίοι καταστρατηγούν δικαιώματα ανθρώπων και δημιουργούν πολύπλοκα και σύνθετα προβλήματα, όπως είναι ο κουκουλονόμος, ο γνωστός κουκουλονόμος ή οι τρομονόμοι, που η θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι σταθερή, ήταν και είναι σταθερή για την κατάργησή τους, αλλά και φαινόμενα τα οποία είδαμε τις τελευταίες μέρες, ποινικοποίησης προσωπικών οικογενειακών σχέσεων που εμείς τουλάχιστον ως ΣΥΡΙΖΑ θεωρούμε την απαράδεκτο. Ένα τελευταίο να σας πω, η σημερινή συμβολική κατάληψη που έγινε στα κεντρικά μας γραφεία εδώ στην πλατεία του Μορδούρου από ομάδα ανθρώπων που ζήτησε και ζητάει συγκεκριμένες απαντήσεις γύρω από τα ζητήματα αυτά, εμείς θεωρούμε ότι δεν το κατανοούμε, ειλικρινά σας το λέω, δεν το κατανοούμε. Είναι ενέργειες οι οποίες έρχονται ενάντια σε ένα πολιτικό χώρο, κόντρα σε ένα πολιτικό χώρο που έχει δώσει μάχες έμπρακτα για τα δικαιώματα των κρατουμένων και υπό αυτή την έννοια επαναλαμβάνω ότι δεν κατανοούμε σε καμία περίπτωση την κίνηση αυτή. Ευχαριστώ πολύ.